σου. Να με πρέπει. Benjamin. Μιλάζει λίγο χαλά. Πού το ήξερες? Εσύ το έβαλες? Ναι, ήξερα το. Λέει κάτι λάθος, νόμιζα ήταν, Έλενα μου. Δεν ήταν. Μπελάρισμα. Ήξερα που πάντα. Έτσι. Το για με είπα το. Να δω, τι βρες? Το για με. Αυτά είναι τα μπαλόνια. Για με. Πώς το ήξερα, πώς το ήξερα. Ξέρω τα πάντα, μπλα μπλα μπλα. Τα είδες, το έβρες εσύ μόνη σου. Εγώ δεν τα έβρισκα. Εγώ ήβρισκα τα. Πώς δεν μπορούσαμε. Θα δούμε μετά. Βάρ' το για μέ που είναι. Θα δούμε μετά. Έτσι. Βάρ' το γίνο που λαλείς εσύ. Ναι, βάρ' το τούτο δαμέ, το πρόσωπο. Δαμέ είναι. Πρέπει να λείπουν πράγματα, Έλενα. Δεν ξέρω να λείπουν πράγματα. Τα πάλι πάτους. Να δω. Πολύ καλά. Puzzle. Μα είπε puzzle σήμερα. Και δεν λείπει τίποτε. Τι κάναμε σήμερα? Άρεσε και εσύ? Άρεσε σου? Πολύ. Σ' αρέσει να κάνω puzzle. Ναι, το κάναμε το. Vă mulțumesc la toată lumea, la revedere!